γνωρίζεις διαφορετικούς ανθρώπους, από διαφορετικές φυλές, με διαφορετικές θρησκείες, με διαφορετική κουλτούρα. Και στο τέλος καταλαβαίνεις ότι όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίδιοι. Είμαστε ίσοι. Μιχάλης, με το Taekwondo εσύ είχες την ευκαιρία να γυρίζεις σχεδόν όλο το κόσμο. Ναι, είναι αλήθεια. Okay. Και ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που μου έχω κερδίσει είναι ότι σήμερα μπορώ να πάω σε όλο τον κόσμο και θα έχω έναν φίλο. Να χτυπήσω το τηλέφωνο, να με πάει σε 5 καλά μέρη. Είναι οι σχέσεις ζωής που έχουν δημιουργηθεί όλα από αυτά τα χρόνια. Αυτό πιστεύω. Ένα από τα μεγαλύτερα. Όταν ήμουν πιο πιτσιρικάς, ήθελα να πάω να μείνω στην Κορέα. Που είναι η χώρα του που είναι η χώρα Taekwondo. του αθλήματός μου. Καταρχάς, θεωρώ ότι για να φτάσει ένας αθλητής σε υψηλό επίπεδο και να κατακτήσει ένα σπορ, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να καταλάβει την κουλτούρα που έχει το άθλημα. Έλα, αυτό δεν το ήξερα εγώ. Ναι, Κάτι καινούριο μάθημα. Γιατί όλα ξεκινήσαν εδώ. Επειδή όλα ξεκινήσαν από την Ελλάδα ακριβώς. Μπράβο. Και όταν έγινε εδώ στην Ελλάδα, δηλαδή αμέσως μετά, πιστεύω ακόμη πιο. Δηλαδή το συναίσθημα ακόμη πιο. Δεν ξέρω. Να αγωνίζεσαι τώρα στη χώρα σου. Ναι. Και είσαι και ο προηγούμενος Ολυμπιονίκης. Ουνί, γιατί δεν είχε ακόμα το αγώνα. Πιο πολύ πίεση. Τι κάνει με την Εξαντιά. Δεν ασχολείται αλλά κανένα. είμαι 100% σίγουρος ότι από όλες τις χώρες που έχω πάει στον κόσμο, η Ελλάδα είναι μια χώρα που συνδυάζει τα πάντα. Ευλογημένη. Τα πάντα.